Εκείνη την ώρα όταν απαντούσες, η αλήθεια ποια ήτανε? Ήθελες να παντρευτείς? Συγγνώμη, στο χάσει. Λέω, η ερώτηση για το αν πότε θα παντρευτείς σου έχει γίνει πάρα πολλές φορές. Ναι. Ωραία. Εσύ πώς αισθανόσουν τότε, ότι το είχες στο μυαλό σου? Όχι καθόλου. Ούτε ως παιδάκι, ας πούμε, ονειρεύτηκα ποτέ να φοράω νηφικό και να παντρεύομαι. Με τίποτα, ίσα-ίσα που ήταν εφιάλτης. Τώρα έχει αλλάξει κάθε ζωή σου, δηλαδή θεωρείς ότι είσαι παντρεμένη γυναίκα και αισθάνεσαι διαφορετικά, ας πούμε, ή απλώς ότι δεν υπάρχει τέτοια έκθεση? Αισθάνομαι ότι σίγουρα έχω κάνει μια μεγάλη υπέρβαση γιατί παντρεύτηκα ενώ δεν ήθελα. Δεν περνούσα το μυαλό μου. Ορίστε. Δεν έχει αλλάξει κάτι στην καθημερινότητά σου ή το πώς Μα όλο αυτό έτσι όπως συνέβη ουσιαστικά ήταν εξής, επειδή ήμασταν πολύ χαρούμενοι για αυτό που μας συνέβαινε, θέλαμε να το μοιραστούμε με τους ανθρώπους που αγαπάμε. Μαμά θα ήθελες? Και επιλέξαμε να το κάνουμε, ναι. Και επιλέξαμε να το κάνουμε έτσι, να το χαρούμε, να το γιορτάσουμε όλοι μαζί. Η ηλικία σου για να αποκτήσεις παιδί, θεωρείς ότι είναι ιδανική? Ναι, νομίζω. Καλά, ποτέ δεν το προγραμματίζουμε, αλλά εσύ πώς? Εγώ αισθάνομαι ναι, ότι είναι καλά τώρα. Εγώ δεν μιλάω. Εσύ, πώς νιώθεις, πότε, εσύ και εσύ? Εγώ έχουμε ένα χρόνο διαφορά, είμαι 32. Ναι. Και πιστεύω ότι είναι, εμένα μου αρέσει να βλέπω νέες μαμάδες, όχι ότι... Είναι φοβερό πάντως πως θεωρούμε ότι είμαστε ιδανικό. Είναι νέες μαμάδες 32, 33, 34, ενώ παλιά... Όχι, εγώ θα ήθελα ακόμα πιο νέα να είχα παιδί. Ναι. Δηλαδή θεωρώ μια γυναίκα ότι όμως που εργάζεται, ρε παιδί μου, και που είναι στην παραγωγική ευθύνη. Παρ' όλα αυτά νέες θεωρούνται οι γυναίκες των 32-33. Απλώς θα μου άρεσε να ήμουν ακόμα πιο μικρή και να είχα παιδί. Και εμένα θεωρητικά, αλλά ξέρω ότι. Το ιδανικό μέσα στο μυαλό. Ξέρω τι λες, θα ήταν υπέροχο. Ναι, και ας πούμε ζηλεύω κάποιες φίλες. Ας πούμε, μια φίλη μου την αγάπη που έχει 2 κόρες τώρα και είναι μεγάλες και είναι μικρή κι αυτή. Είναι άλλο πράγμα. Είναι υπέροχο. Απλώς δηλαδή... εγώ δεν θα ήμουν ακόμα. Έτοιμη. Ναι. Θα το ήθελες όμως? Πάντοτε το είχα στο πίσω μέρος του μυαλού μου. Το μαμά το είχες, το γάμο δεν το είχες? Το παιδί πάντοτε, ναι. Το παιδί πάντοτε. Πάντοτε ήθελα να κάνω ένα παιδί. Θέλεις να κάνεις ένα παιδί ή πολλά παιδιά? Ιδανικά. Ό,τι θέλει ο Θεός, αλλά. Βασικά όπως έρθουν τα πράγματα, ναι. Αλλά 2 σίγουρα. Και η δουλειά το σκέφτεσαι? Γιατί για μια ηθοποιό, πώς θα... Εντάξει τώρα, και για σένα ήταν δύσκολο, φαντάζομαι. Όχι εννοώ για ρόλους και όχι για τις αντοχές, προς Θεού. Ενώ στην περίοδο της σκήσης. Εγώ θα μπορούσα να εμφανιστώ, δεν έπρεπε να υποδηθώ μια δύναμη. Εντάξει, απλά δεν εμφανίζει για λίγο καιρό, φαντάζομαι. Χάρη να βγει σεζόν, ας πούμε. Ναι, υπάρχουν γυναίκες, τώρα σε απαντάς έτσι απλά, οι οποίες λένε εγώ δεν θα άφηνα στο ζενήθ το πικ της καριέρας μου. Κατάλαβες? Ναι, εντάξει, κοίταξε, εγώ ουσιαστικά πια δουλεύω 14 χρόνια. Για το καλό της εικόνας, αλλά εγώ πιστεύω ότι όντως κάποιες γυναίκες. Ναι, αυτό θέλω να σου πω ότι επειδή πια δουλεύω 14 χρόνια, θέλω να σου πω ότι έχω ζήσει συγκινήσεις, χαρές, έχω γευτεί όλο αυτό το πράγμα σε μεγάλη έκταση. Αυτό δεν σημαίνει βέβαια ότι σταματάω ποτέ να ονειρεύομαι σε σχέση με αυτή τη δουλειά που αγαπάω και λατρεύω, δεν το συζητώ. Από εκεί και πέρα όμως είμαι αρκετά χορτασμένη. Δεν το σκέφτομαι έτσι καθόλου. Ναι. Έχεις γλυκάνει πάρα πολύ. Ναι, είμαι καλά, δόξα τω Θεώ. Μόδα Λίλα, λόγια, επανερχόμαστε.